Και τα ιδιωτικά νοσηλευτήρια πέραν των 40, αυτό διευκολύνει το έργο μας. Αναμφίβολα ήταν ένα μεγάλο στοίχημα. Η πρόσβαση είναι από τις βασικές αρχές του Γενικού Συστήματος Υγείας και να ξεκινήσουμε με αυτήν τη συμμετοχή, αυτό μας αφήνει απόλυτα ικανοποιημένους. Πραγματικά μας αφήνει απόλυτα ικανοποιημένους, διότι θα μπορέσουμε έτσι από την αρχή να επικεντρωθούμε σε άλλα θέματα που πρέπει, είναι καιρός να επικεντρωθούμε, στα θέματα ποιότητας, ελέγχου. Η δονοσοκομιακή είναι αρκετά περίπλοκη ως κομμάτι του πακέτου του Γενικού Συστήματος Υγείας και θα χρειαστεί μεγάλη προσπάθεια. Όμως η αρχή είναι εξαιρετικά καλή. Τα λέγαμε νωρίτερα και με την κυρία Καμίτση. Έχουν μπει ικανοποιητικοί μηχανισμοί ελέγχου, κύριε Παπακοσταντίνου, για το θέμα των κλινών που θα κρατήσουν ιδιωτικά νοσηλευτήρια για όσους πάνε έξω από το ΓΕΣΥ. Θα έλεγα ότι εμείς ήμασταν πολύ ξεκάθαροι και με τον ΠΑΣΥΝ και με τα ιδιωτικά μας νοσηλευτήρια για το συγκεκριμένο θέμα. Δεν μπορούμε, κύριε Δημήτρη, δεν μπορούμε να φανταστούμε την κάθε πονηριά που θα μπορούσε να φανταστεί κάποιος για να εφαρμόσει και να ασκήσει δυσμενή διάκριση έναντι του δικαιούχου του Γενικού Συστήματος Υγείας. Εμείς πιστώνουμε τους συνεργάτες μας με καλή διάθεση και είμαστε βέβαιοι ότι εάν προκύψουν περιπτώσεις θα είναι ελάχιστες και δεν θα είναι ο κανόνας. Από εκεί και πέρα τους έχουμε πει, διότι είχα θέσει διάφορα σενάρια, τους είχαμε αναφέρει ξεκάθαρα. Θα δείξουμε ευελιξία, θα κινηθούν αυτοί είναι που διαχειρίζονται τις κλίνες τους, αυτοί θα κάνουν ό,τι νομίζουν καλύτερα. Όμως σε καμία περίπτωση, εδώ είναι η κόκκινη γραμμή, δεν πρέπει ο δικαιούχος του Γενικού Συστήματος Υγείας να τύχει δυσμενής διάκρισης. Και μικρός είναι ο τόπος εδώ, εάν εντοπίσουμε ότι η οποιαδήποτε ρύθμιση που δεν μπορούσαμε να φανταστούμε προκαλεί αυτό το πράγμα, τότε θα παρέμβουμε. Αυτός είναι ο κανόνας. Ναι, διότι οι συνεργάτες μας ήταν και γιατροί και είδατε όμως ότι μπήκαμε στην πρώτη φάση του ΓΕΣΥ και είχαμε αυτές τις παρασπονδίες. Μην τις έχουμε και τώρα με τα νοσηλευτήρια και να έχουμε ασθενείς δύο ταχυτήτων. Δεν πιστεύω ότι θα έχουμε τέτοια φαινόμενα. Πάντοτε σε ένα εθνικό σύστημα υγείας υπάρχουν και τα προβλήματα, υπάρχουν και οι καταχρήσεις. Δεν το λέω για να πούμε ότι δεν μας απασχολεί, μας απασχολεί. Αλλά θα το δούμε στην πορεία και εκεί και όπου νιώσουμε ότι έχουμε ξεφύγει από τις βασικές αρχές, θα επαναφέρουμε την κατάσταση στην τάξη. Εκεί είναι κόκκινη γραμμή. Η δυσμενής διάκριση, είμαστε πολύ ευαίσθητοι όσον αφορά αυτό το θέμα. Το έχουμε ξεκαθαρίσει στα νοσηλευτήρια μας. Αλλά για να είμαι δίκαιος μαζί τους, για να είμαι δίκαιος, τα οποιαδήποτε αιτήματα έχουν τεθεί μέχρι σήμερα, τέθηκαν υπεύθυνα, ξεκάθαρα, χωρίς πίσω από πόρτες και οποιασδήποτε μηχανουργίες, μας είχαν αναφέρει ξεκάθαρα το τι σκοπεύουν να κάνουν, μας είπαν τον λόγο που θέλουν να το κάνουν και εμείς πιστήκαμε τουλάχιστον τα αιτήματα που ήρθαν μέσα, πιστήκαμε ότι είναι πολύ αγνός ο λόγος που ετούνται αυτήν τον διαχωρισμό, διότι ο κυριότερος λόγος είναι ανησυχούν οι γιατροί τους που δεν συμμετέχουν στο Γενικό Σύστημα Υγείας. Ανησυχούν ότι αφού το νοσηλευτήριο τους έχει ενταχθεί στο Γενικό Σύστημα Υγείας, θα είναι τέτοιος όγκος και η δουλειά που θα πρέπει να γίνει στο νοσηλευτήριο από τους ασθενείς του Γενικού Συστήματος Υγείας, που ίσως αυτοί να μην έχουν κλίνες να εξυπηρετήσουν τα δικά τους περιστατικά. Οπότε, για να φύγουμε από αυτήν την ανησυχία, επιτρέψαμε υπό κάποιες προϋποθέσεις σε συγκεκριμένα νοσηλευτήρια, αλλά γενικότερα ο κανόνας είναι ότι θα λειτουργήσουν. Θα υπάρχει ευελιξία, με δική τους ευθύνη και εμείς θα παρακολουθούμε ότι δεν ασκείται οποιαδήποτε δυσμενής διάκριση. Υπάρχει θέμα με τους αναισθησιολόγους, κύριε Παπακοσταντίνου, που είναι απαραίτητοι για να γίνει ένα χειρουργείο? Όχι, κύριε Δημήτρη, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Το έχω ακούσει πολλά και σήμερα. Σήμερα το έχω ακούσει από τον... Βγήκε και μια ανακοίνωση, μας τη διάβαζε νωρίτερα ο Νικόλας Ζανέτος, γι' αυτό σας το ρωτάμε. Είναι επειδή ήμουν σε άλλο πάνελ μαζί με σε άλλη τηλεδιάσκεψη μαζί με τον κύριο Δημητρίου που είναι ο πρόεδρος των αναισθησιολόγων. Ίσως ο άνθρωπος δεν έχει καταλάβει ή δεν πείθεται τέλος πάντων ότι αυτά που έχουμε υποσχεθεί θα τα εφαρμόσουμε, αλλά τουλάχιστον σας λέμε υπεύθυνα και δημοσίως για να το ακούσουν όλοι οι αναισθησιολόγοι, διότι φαίνεται υπάρχει, και δεν λέω κακοπροαίρετα, αλλά υπάρχει παραπληροφόρηση. Ο οργανισμός έχει αποφασίσει προπολού
ότι θα τους χειριστεί με τον ίδιο τρόπο όπως όλους τους άλλους γιατρούς. Δεν θα υπάρχει καμία διάκριση και γι' αυτό έχουμε συμφωνήσει και το έχουμε ήδη εφαρμόσει στο σύστημα πληροφορικής μας ότι οι αμοιβές τους, που ήταν το μεγάλο τους αίτημα, θα γίνονται ξεχωριστά όπως όλους τους άλλους γιατρούς. Απλώς, όπως και για τους άλλους γιατρούς, για να μπορέσει το σύστημα, ο οργανισμός, να καταβάλει την αμοιβή απευθείας στον λογαριασμό τους, αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να γραφτούν στο Γενικό Σύστημα Υγείας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Οι αναισθησιολόγοι, επειδή η περισσότερη εργασία τους είναι στην ενδονοσοκομιακή, δεν έκριναν ότι ήταν ένα θέμα που έπρεπε να χειριστούν στην πρώτη φάση, δηλαδή να εγγραφούν στο σύστημα. Πρέπει να το κάνουν τώρα για να μπορούμε να το αθέλουν, για να μπορούμε να τους αμείβουμε ξεχωριστά, απευθείας από τον οργανισμό. Άιστε. Και αν μπορείτε να μας πείτε, γιατί συζητούσαμε χθες για το θέμα της Λευκωσίας, μπήκαν τελικά και δύο μεγάλα νοσηρευτήρια, Ρετέιο και Απολλώνιο. Για το Απολλώνιο όμως αρχικά ήταν όχι και μετά έγινε ναι, κύριε Παπακωνσταντίνου. Με πολλά νοσηλευτήρια είχαμε έτσι έντονες διαβουλεύσεις, υπήρχαν τα πάνω μας, τα κάτω μας, είναι κάτι πολύ φυσιολογικό. Πήγαμε στα άκρα και οι δύο μεριές, πολλές φορές πήγαμε και στα άκρα, όμως όλα καλά, το αποτέλεσμα έχει σημασία. Ήταν πολύ φυσιολογικό ότι και εμείς θα ήμασταν επιθετικοί όσον αφορά το θέμα της διαβούλευσης, είναι η δουλειά μας, αλλά και εκείνοι βλέπαμε όμως ότι υπήρχε όραμα και από την μεριά τους. Προσπαθήσαμε να βρούμε την ισορροπία. Δεν θέλαμε και σε καμία περίπτωση δεν θέλαμε να τους εντάξουμε ή να ενταχθούν, ας το πούμε καλύτερα, να ενταχθούν με το ζόρι που λέμε. Θέλαμε να δημιουργήσουμε έναν πλαίσιο, έναν οικονομικό πλαίσιο που να τους δίνει τη δυνατότητα, με τη δική τους προσπάθεια βέβαια, να είναι βιώσιμοι. Πιστεύω ότι βρήκαμε την ισορροπία. Έχουν και αυτοί όραμα. Ίσως αδικήθηκα λίγο επικοινωνιακά το τελευταίο διάστημα ότι επικεντρώνονταν μόνο στα οικονομικά. Εγώ σας μπορώ να σας το βεβαιώσω ότι στις διαβουλεύσεις που είχαμε δεν ήταν μόνο η έγνοια τα οικονομικά. Δεν ήταν. Έχουν και το όραμα του Γενικού Συστήματος Υγείας, έχουν και το όραμα της ποιότητας και της αναβάθμισης των υπηρεσιών και αυτό θα το δει στην πορεία. Η συμμετοχή φτάνει στο 75 και πλέον της 100 σε πανκύπρια βάση όσον αφορά τις κλίνες μαζί βέβαια και με τον ΟΚΙΠΗ, είναι ένα πάρα πολύ ψηλό ποσοστό, το οποίο από μόνο του μπορεί να ικανοποιήσει όλες τις ανάγκες που έχουμε σε πανκύπρια βάση. Γι' αυτό που μένει είναι να συνεργαστούμε ακόμη καλύτερα με τον ΠΑΣΥΜ, με τον ΠΙΣ, με τα νοσηλευτήρια μας και θα δείτε στην πορεία, διότι θα πρέπει να κάνουμε λίγη υπομονή, θα υπάρξουν κάποια προβλήματα, αλλά θα δείτε ότι σταδιακά τα πράγματα θα βελτιώνονται ακόμη καλύτερα και θα δείτε στη ρολίδα του ένα γενικό σύστημα υγείας που πιστεύω ότι σε λίγο καιρό θα είμαστε περήφανοι που έχουμε αυτό το σύστημα. Κρατάμε ότι την πρώτη μέρα αρχίζουμε με θετικά δεδομένα και θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Να είστε καλά, κύριε Παγκοσμίου.